κάτι πρωτότυπο και ευρηματικό. Το θέμα μας είναι η εικονική πραγματικότητα. Τι είναι ακριβώς, μήπως έχει επηρεάσει τις ζωές μας? Μήπως θα μπορούσαμε να πούμε πως και εμείς οι ίδιοι είμαστε μέρος ενός εικονικού κόσμου? Δεν υπάρχει συγκεκριμένος ορισμός για τον όρο εικονική πραγματικότητα. Ωστόσο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένας νέος τρόπος επικοινωνίας των ανθρώπων μέσω μηχανής που μεταφέρει τους χρήστες σε ένα συνθετικό, τεχνητό και εικονικό περιβάλλον. Μέσω της προσομοίωσης, τα συστήματα virtual reality επιτυχάνουν τη δημιουργία μιας πλασματικής πραγματικότητας. Μέσω της όσφρησης, της ακοής, της όρασης και της αφής, προσομοιώνουν κάποιες αισθήσεις, χωρίς να σημαίνει αυτό ότι μπορούν να επιφανταστήσουν μέσω του αληθοφανού στο αληθινό. Η τεχνολογία είναι πλέον αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας, με αποτέλεσμα να συγχαίρουμε αυτό που βλέπουμε στον εικονικό κόσμο με την πραγματικότητα. πολλοί από εμάς ταξιδεύουν αρκετές ώρες ημερησίως στον εικονικό κόσμο. Λειτουργούμε σε έναν παγκόσμιο ιστό, ο οποίος εξελίσσεται ραγδαία και μας προσφέρει έναν τεράστιο ανεξάρτητο όγκο νέων εμπειριών. Αυτές οι εμπειρίες πολλές φορές ίσως να είναι πιο ελκυστικές από την πραγματικότητα. Έτσι εξηγείται και το μεγάλο ποσοστό εθισμού σε μηχανές τελευταίας τεχνολογίας. Ο σύγχρονος τρόπος ζωής, η δυνατότητα ανάπτυξης της τεχνολογίας, επιφέρει σημαντικές αλλαγές στην καθημερινότητά μας. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κάνουν θράψη με πρώτο το βασιλιά του social media, το Facebook. Σύμφωνα με μελέτες, το Facebook επηρεάζει τα συναισθήματά μας συχνά σε αρνητικό βαθμό. Οι έφηβοι πιστεύουν πως πρέπει να είναι προσιλωμένοι στους φίλους τους 24 ώρες το 24ωρο για οποιοδήποτε επικείμενο φλερτ, καυγά, πρόσμενο μήνυμα ή κάποια δημοσίευση. Γενικότερα, δημιουργούμε μια πλασματική περσόνα μέσω της οποίας θέλουμε να δείξουμε πόσο όμορφοι, cool και εντυπωσιακοί τύποι είμαστε, στοχεύοντας πάντα στην απόκτηση των γνωστών likes. Σαν να κρίνεται το πόσο αποδεκτοί είμαστε μέσα από μερικά like. Η πραγματική μας ζωή είναι πολλές φορές γεμάτη πλήξη, ανία και μοναξιά. Και νιώθουμε ακόμη χειρότερα όταν παρακολουθούμε την ευτυχισμένη ζωή των φίλων μας. Αλλά δεν σταματούμε με αυτό. Συνεχίζουμε να κρυβόμαστε πίσω από μια οθόνη προσποιούμε τους ευτυχισμένους. Και αφού τα social media μας κάνουν να νιώθουμε άσχημα, γιατί δεν μπορούμε να σταματήσουμε να συνδεόμαστε στην πλατφόρμα τους ξανά και ξανά? Μήπως τελικά είμαστε θύματα ενός πολύ εθιστικού κόσμου? Μήπως. Ποιος θέλει στην άσκηση? Παιδιά, κάποιος υποστηρίζει να λύσει την άσκηση? Καλά, μη μπρόχνεσαι. Μένεις, άσε το Facebook και πιάσε το books. Αυτό είναι στην τάση. Έλα μας. Παιδιά, ηρεμήστε λίγο, προσέξτε λίγο στον πίνακα. Είναι απλή η άσκηση, θα είναι και στο τεστ. Γράφε, α γίνεται 1. Και το β πόσο? Το β γίνεται 2. Ηρεμήστε λίγο. Όχι, αργά με από πάλι. Καλά, βρε λίγο. Σε λίγο θα μας πετάξει κόμματα. Τι είναι αυτό? Μάζεψε λίγο τα νεύρα σου επιτέλους. Τι άλλο θα δούμε, τι άλλο θα ακούσουμε εδώ μέσα? Αυτό το συμπέρασμα μου. Όλα τα παράπονα μου. Λογικά. Έχει ο Νίκος τώρα μια νέα Ο Νίκος έχει να μαζέψει τα πράγματα από κάτω. Λοιπόν, παιδιά, συγκεντρωθείτε λίγο. Τι κοιτάξτε αυτά. Έλα, γιατί. Εγώ ξεπεράσατε. Πάμε από εδώ πέρα. Γεια σας.
χαιρέτησες αυτό. Χαιρέτησε αυτές και δεν χαιρέτησε εμάς. Και μιλάμε ένα μήνα στο Facebook. Όχι δηλαδή. Πώς και μας χαιρέτησε αυτός? Δεν ξέρω, πολύ περίεργο μου φάνηκε. Θες να τις μιλάει και αυτές, στο Facebook. Καλά μου το κάνει αυτό, είναι πολύ γελίος. Πολύ γελίος. Μας το πες και καλά ιστορία να πούμε. Δεν ξέρω, αλλά αν της μιλάει. Ωραία, Μαρούλα. Έχεις πολύ δίκιο. Κορίτσια, δείτε. Θέλεις να τα φτιάξω. Ναι. Ναι, αλλά δεν θα ξαναπατήσεις like σε καμία και εννοείται πως θα μου δώσει τον κωδικό σου από το Facebook. Και μην τυχόν και σου στείλει καμία άλλη. Ναι, αλλά και εσύ δεν θα ξανανεβάσεις φωτογραφίες στο Facebook με μαγιό και ούτε θα ξαναμιλήσεις στο Φλόρο, στον πρώην αυτόν, τον Γιώργο, όπως το λένε. Και θα μου δώσει και τον κωδικό του Facebook. Καλά, εντάξει. Τι καλά, Εντάξει. Άμα είναι θα στείλω το απόγευμα. Καλά, περιμένω. Παιδιά, φροντιστήρι. Μήτρο! Κάνε την παλικαριά να φροντιστά τα πουλή. Όλοι λίγο πολύ ταυτιζόμαστε με τους ήρωες. Ήρθε όμως η ώρα να ξυπνήσουμε, να πάρουμε τη ζωή στα χέρια μας και να πετάξουμε οτιδήποτε μας τραβά μακριά από την πραγματική ζωή. Γιατί δεν υπάρχει κάτι πιο πολύτιμο από το να αγαπάμε δίχως όρια. Να κάνουμε φιλίες αληθινές, να ερωτευόμαστε με πάθος και πάνω απ' όλα να γελάμε. Λένε πως το γέλιο προσθέτει χρόνια στη ζωή μας. Γι' αυτό λοιπόν να ζείτε πραγματικά. Βάλε στο μαγνητόφωνο τραγούδια που γουστάρεις. Σκέψου την ώρα, τη στιγμή που τη ρεβάν θα πάρεις. Σκέψου κορίτσια και γιορτές και πράγμα που σαλεύει. Και ένα παιδί που μόναχο το δρόμο του γυρεύει. Βάλε στο μαγνητόφωνο τραγούδια που γουστάρεις. Σκέψου την ώρα, τη στιγμή που τη ρεβάν θα πάρεις. Σκέψου κορίτσια και γιορτές και πράγμα που σαλεύει. Και ένα παιδί που μόναχο το δρόμο του